Γεια σας παιδιά, κάνω βίντεο τώρα από το λιμάνι του Βόλου. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Κάνουμε live στο Βόλο, πέρασε ένα σκυλί. Πάμε, λοιπόν έχουμε εδώ πέρα ένα φεγγάρι που είναι full creepy. Άμα πας σε στοιχειωμένο σπίτι στην Αγριά και το δεις αυτό από κανένα παράθυρο, δεις και εκεί πέρα μέσα έχεις γίνει. Έχουμε εδώ πέρα, έχουμε περάσει τώρα από το Αχίλιον και πάμε. Δεν θα κρατήσει πάρα πολύ ώρα, να ξέρετε. Απλώς σας δείχνω τι γίνεται στο λιμάνι του Βόλου σήμερα. Γίνεται πάνικος. Εδώ είναι το Αχίλιον και τα υπόλοιπα. Πάρα πολλές βάρκες, μιλάμε πάρα πολλές βάρκες υπάρχουν εδώ πέρα. Εδώ υπάρχουν πάρα πολλές και εκεί πέρα υπάρχει ένα jet ski. Ναι, υπάρχει ένα jet ski εκεί πέρα. Είναι πάρα πολλοί κόσμος. Κοιτάξτε. Δεν είναι πολύ απλά ωραίο. Κοιτάξτε πως πάει. Άμα ήσουν πάνω, είχες κάνει εμετό στα πρώτα, όχι 2 λεπτά, στα πρώτα 5 δευτερόλεπτα. Πάμε. Τρέχουν εδώ πέρα, να το τζέτσκι. Τζετσκάρα. Έχει εδώ πέρα και εδώ πέρα, να ξέρετε, είναι το πανεπιστήμιο. Εδώ πέρα, σε αυτό εκεί πέρα το κτίριο που σας έδειξα. Εδώ πάρα πολλά σπίτια. Πάρα πολλά σπίτια και από εκεί. Γίνονται πάρα πολλά. Βλέπουμε εκεί πέρα ένα Sea-Jet, πώς το λένε, πλοίο. Πάει να λειτουργήσει αυτό από ό,τι φαίνεται, γιατί έχει φώτα. Εκεί βλέπετε που έχει πάρα πολλά φώτα, είναι το Sea-Jet. Έχει να κουνηθεί πάρα πολλούς μήνες. Φανταστείτε, μένω εδώ πέρα μόνιμα και από τον Ιούνιο, από όλο το καλοκαίρι το έχουν εδώ πέρα, το έχουν όλο αυτό εδώ πέρα. Αυτά παιδιά, like, subscribe και θα τα πω σε άλλο ένα βίντεο. Θα ανέβει μόλις τώρα στο κανάλι Αναστασία. Bye!